Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μαγειρέψουμε σολομό. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε 2 κομμάτια σολομού. Για αρχή θα προθερμάνουμε το φούρνο μας. Θέλει 20 λεπτάκια στο 180, αλλά εμείς θα το βάλουμε για 30 λεπτά για να μπορέσει να προθερμανθεί ο φούρνος μας πριν βάλουμε το σολομό μέσα. Πάμε να ξεκινήσουμε ανάβοντας το φούρνο μας. Τον ελέγχουμε και να είναι άδειος, μην έχει τίποτα μέσα. Σε ένα μπολάκι θα βάλουμε λίγο πιπέρι άσπρο. Όχι πάρα πολύ πιπέρι γιατί καίει το πιπέρι. Μετά θα πάρουμε να βάλουμε με λίγο ρίγανη στο μπολάκι μας. Στη συνέχεια, αφού βάλουμε τη ρίγανη, θα πάρουμε μέσα στο μπολ μας, θα βάλουμε το αλάτι μας. Όχι πάρα πολύ για να μην κάνουμε το φαΐ μας να είναι λίσα. Έπειτα θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο στο μπολάκι μας. Αυτό εδώ, που όπως βλέπετε έχουμε όλα τα υλικά μας μέσα. Δεν ρίχνουμε πολύ ελαιόλαδο γιατί ο σολομός είναι λιπαρός από μόνος του σαν ψάρι. Οπότε δεν θέλουμε να έχει πολλά υγρά, πολύ λίπος, γιατί από μόνος ο σολομός σαν ψάρι είναι βαρύ φαγητό, βαρύ ψάρι δηλαδή. Και θα ρίξουμε και μια κουταλιά της σούπας μουστάρδα στο μπολ μας. Και έπειτα αφού ρίξουμε και τη μουστάρδα, θα πάρουμε το κουτάλι μας όπως βλέπετε εδώ με τη μουσταρδίτσα μας και το μπολάκι μας εδώ. Θα βάλουμε τη μουστάρδα μέσα και θα αρχίσουμε λίγο δειλά όπως σας δείχνω εγώ εδώ τώρα, να τα ανακατεύουμε για να μπορεί να πάει παντού η μουστάρδα, να ανακατευτούν όλα τα υλικά μας όπως βλέπετε εδώ και να ενωθούν και να φύγει τελείως η μουστάρδα που έχει το κουτάλι μας. Και στη συνέχεια θα βάλουμε το κουτάλι μας για πλύσιμο από τη στιγμή που έχουν ενωθεί όλα μας τα υλικά. Θα επιστρέψουμε λοιπόν τώρα, αφού έχουμε πλύνει και καλά το ταψί μας και έχουμε βάλει και τη λαδόκολά του. Θα πάμε εδώ να ανοίξουμε το σολομό μας, ένα-ένα τα κομμάτια, όπως βλέπετε εδώ. Ορίστε, νάτος ο σολομός, μπορείτε να τον δείτε κι εσείς. Και θα τον βάλουμε μέσα στο ταψί. Στη συνέχεια πάμε να ανοίξουμε και το δεύτερο, το σολομό. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, παίρνοντας ένα μαχαιράκι και κάνουμε μία σχισμή για να μπορούμε να το τραβήξουμε και να το ανοίξουμε. Να σας τον δείξω και από εδώ το σολομό και αυτόνα. Ορίστε, φρεσκότατος. Πλένουμε τα χέρια μας και με μια πιτσετούλα τα σκουπίζουμε. Στη συνέχεια θα πάρουμε το μπολάκι με το μείγμα που έχουμε ετοιμάσει και θα λείψουμε το σολομό από πάνω. Θα φέρω λίγο κοντά στην κάμερα για να μπορείτε να βλέπετε και εσείς. Φαίνεται εδώ πώς τα λείψαμε. Μισό λεπτάκι να σας φέρω λίγο πιο κοντά στην κάμερα για να βλέπετε. Γιατί πρέπει να βλέπετε και το σολομό μας. Λίγο γιατί έτσι δεν φαίνεται καλά. Περιμένετε μισό λεπτό. Εδώ, όπως θα δείτε, να το γυρίσω έτσι για να βλέπετε κιόλας. Πάρουμε να λείψουμε τη μία του πλευρά. Να λείψουμε και τον άλλο το σολομό. Για να μπορούμε μετέπειτα να το γυρίσουμε και από την ανάποδη, να το αλείψουμε και από την ανάποδη μεριά. Το γυρνάμε από την ανάποδη, παιδιά, όπως θα δείτε. Έχει αλειφθεί ήδη και από την ανάποδη του πλευρά, όπως βλέπετε. Ό,τι μείγμα έχει μείνει θα το τελειώσουμε όλο και θα το αλείψουμε πάνω στο σολομό μας.
Και μετέπειτα θα πάμε να ξαναπλύνουμε τα χέρια μας για να μπορούμε να βάλουμε λίγο νεράκι. Μισό ποτηράκι όπως βλέπετε εδώ. Να το ρίξουμε στο ταψάκι μας. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα να μην μας καεί ο σολομός. Χρειαζόμαστε λίγο ακόμα νεράκι. Βάλαμε και το νεράκι. Και είμαστε τώρα έτοιμοι, όπως βλέπετε εδώ το σολομό μας, με το νεράκι του. Να πάμε να ανοίξουμε το φούρνο που έχει προθερμανθεί. Τον ελέγχουμε κιόλας. Γυρνάμε το ταψί μας από την άλλη μεριά. Και παίρνουμε το σολομό, τον βάζουμε δειλά-δειλά στο φούρνο. Και ανάβουμε και τον απορροφητήρα μας. Και έτσι, παιδιά μου, έχουμε ετοιμάσει το σολομό μας, τον έχουμε βάλει στο φούρνο με τα κατάλληλα υλικά, όπως σας είπα, μουστάρδα, ρίγανη, λίγο ελαιόλαδο για να μην είναι πολύ λιπαρό, αλάτι και πιπέρι το άσπρο. Αλλά από το άσπρο το πιπέρι, ξαναλέω άλλη μια φορά, δεν βάζουμε πάρα πολύ ποσότητα, βάζουμε λίγο για τον απλούστατο το λόγο ότι το πιπέρι αυτό είναι καυτεροκαίει λιγάκι, οπότε δεν θέλουμε να δώσουμε μια νότα στο φαΐ μας, στο να καίει το φαγητό μας. Και για συνοδευτικό, παιδιά μου, μπορείτε να το συνοδεύσετε είτε με πατατούλες βραστές, είτε με σαλατούλα, ή και τα δύο μαζί. Ό,τι επιθυμεί ο καθένας, μπορεί να κάνει και ρύζι, ό,τι επιθυμεί ο καθένας μπορεί να το συνοδεύσει. Αυτό ήταν το φαγητάκι μας για σήμερα, παιδιά. Καλή συνέχεια και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!